όσο γίνεται στα χέρια της κοινωνίας με ένα κεντρικό τρόπο να πει το ερώτημα της κατεύθυνσης λειτουργίας τους και το πού θα πάνε οι πόροι από την πώληση των προϊόντων της προς όφελος της κοινωνίας και όχι προς το όφελος της ατομικής ιδιοκτησίας και του καπιταλιστικού κέρδους. Για να ζήσει η χώρα χρειάζεται ένα σχεδιασμό της οικονομίας, χτύπημα της μεγάλης ατομικής ιδιοκτησίας, εθνικοποίηση επιχειρήσεων, εργατικός έλεγχος, να έχουν λόγο για τα προϊόντα τους και πού πηγαίνουν, αυτοί ακριβώς που τα παράγουν οι εργαζόμενοι. Χρειάζεται να μιλήσουμε για τη δυνατότητα ισότιμης συνεργασίας με λαούς και χώρες της περιοχής. Εγώ είμαι απόλυτος και σε αυτό. Δεν λείπει τίποτα, ειδικά σε αυτή τη χώρα, για να μπορέσει να ζήσει με περηφάνεια και από τη δουλειά του και ο ελληνικός λαός και όλοι οι λαοί της περιοχής. Αιώνες και αιώνες αυτή η ευλογημένη περιοχή της Μεσογείου γέννησε από καλούδια αγροτικά, από ανάπτυξη τεχνών, επιστημών και σκληρών επιστημών σε εποχές που άλλες χώρες, ζώνες της Ευρώπης ήταν στη ζώνη, ας πούμε, της βαρβαρότητας, γέννησε πολιτισμούς αθάνατους, γέννησε κοινωνικούς αγώνες, γέννησε ιστορία, δίδαξε επαναστάσεις. Τι λείπει σε αυτή την περιοχή? Λείπουν οι πρωτοπαραγωγικές πηγές, λείπουν οι ομορφιές, λείπουν τα καλλιεργεία της Τουρκίας, λείπει η αγροτική παραγωγή της Ελλάδας, λείπουν το μορφωμένο εργατικό δυναμικό των Βαλκανίων. Γιατί είναι υποχρεωτικό να μπει το θέμα της διεθνοποίησης κάτω από την πότα μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης που δουλεύει με συγκεκριμένο τρόπο και όχι να διεκδικηθεί η συνύπαρξη, ο ευγενικός συναγωνισμός, η ανταλλαγή προϊόντων, εμπειριών, δυνατοτήτων και αγώνων ανάμεσα στους λαούς της περιοχής που έχουν κοινή ιστορική διαδρομή και, αν το θέλετε, όχι μεγάλες και τεράστιες διαφορές στο ίδιο το επίπεδο της οικονομικής, κοινωνικής και πολιτιστικής τους ανάπτυξης. Πρέπει να θέσουμε και θέτουμε ξεκάθαρα το ζήτημα της ανακατανομής του κοινωνικού πλούτου. Ο λαός έχει δικαίωμα και μπορεί να μην πεινάει. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι πρέπει το πρόγραμμα που έχουμε μπροστά μας να απαιτεί κατάργηση των εργατικών νόμων. Μας έχουν πρίξει με το πρωτογενές πλεόνασμα. Και εδώ είναι ευκαιρία για να πούμε κάτι για αυτήν την ανακατανομή του κοινωνικού πλούτου. Το χρέος φούντωσε σε ολόκληρο τον καπιταλιστικό κόσμο από το 1973 και μετά. Όταν υπήρχε αυτή η απότομη μείωση της φορολογίας του κεφαλαίου. Το ίδιο σε μεγάλο βαθμό έγινε και για την Ελλάδα. Σε αυτό το πράγμα δεν θα μιλήσει κανένας. Εμείς μιλάμε και λέμε αύξηση φορολογίας του κεφαλαίου. Είναι το πρώτο μέτρο σε μια κατεύθυνση μείωσης της κοινωνικής ανισότητας. Ανακατανομής του κοινωνικού πλούτου που είναι όρος επιβίωσης για το λαό μας. Την ώρα που τα λέμε αυτά, εάν δούμε τον κρατικό προπολογισμό, έχει αύξηση 77% των δαπανών που θα δοθούν για χρέη για πολιτικές δαπάνες και εξοπλισμού, που δεν εξυπηρετούν απολύτως τίποτα, και 22% αύξηση των δαπανών συμμετοχής της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ. Και σε αυτό το ζήτημα της ανακατανομής του κοινωνικού πλούτου δεν θα συμφωνήσουμε όλοι. Είναι ένα αίτημα για το οποίο έχουν συμφέρον οι εργαζόμενοι, έχουν συμφέρον οι άνεργοι, έχουν συμφέρον οι δημοσιοπάλληλοι, έχουν συμφέρον οι αγρότες, έχουν συμφέρον οι μικρομεσαίοι. Δεν έχουν συμφέρον μόνο η οικονομική ολιγαρχία αυτής της χώρας, η οποία τυχαίνει να είναι και η ίδια άμεσα ή έμεσα. Στο παρελθόν ήταν έμεσα, τώρα να πάει και να γίνει ό,τι περισσότερο άμεσα. Αυτή η οικονομική ολιγαρχία πάει να γίνει ό,τι περισσότερο άμεσα η πολιτική ολιγαρχία, η διακυβέρνηση αυτού του τόπου. Τι άλλο χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να ζήσουμε? Χρειαζόμαστε θεσμούς λαϊκής κυριαρχίας, επιβολής λαϊκής κοινωνικής θέλησης. Μουτζώνει ο κόσμος αυτό το κοινοβούλιο, το οποίο δεν κάνει τίποτε άλλο παρά να ενσωματώνει τους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να ψηφίζει νόμους, οι οποίοι βοηθάνε μόνο το ελληνικό και το ξένο κεφάλαιο και περικόπτει διαρκώς τα δικαιώματα των εργαζομένων. Μουτζώνει το σύνολο του αστικού πολιτικού κόσμου, το οποίο είναι γονιπετές απέναντι σε αυτή την πραγματικότητα και δεν κάνει τίποτε άλλο παρά να στηρίζει μια άθλια οικονομική και κοινωνική κατάσταση. Καλά κάνει ο κόσμος. Δεν φτάνει όμως αυτό. Πρέπει να καλύψουμε αυτό το κενό. Πού θα οργανωθεί ο κόσμος σήμερα? Πού θα οργανωθεί για να αντισταθεί? Πού θα οργανωθεί για να επιβιώσει? Πού θα οργανωθεί για να οικοδομήσει μια καινούργια πορεία? Μας λείπουν αυτοί οι λαϊκοί δημοκρατικοί θεσμοί της κοινωνίας, της πραγματικής δημοκρατίας, της εργατικής δημοκρατίας, της λαϊκής δημοκρατίας, όπου να ακούγεται γνώμη, να παίρνονται ουσιαστικές αποφάσεις. Και έτσι εδώ ερχόμαστε στο τελευταίο ερώτημα, ζήτημα μάλλον. Όταν εμείς λέμε ότι προτείνουμε συνολικά μια άλλη πορεία, δεν την προτείνουμε την πορεία για να την κάνει ο Παπαδήμος, την εννοούμε πράγματι με τους εργαζόμενους στο τιμόνι
με το λαό αξιοπρεπή και νοικοκύρη στον τόπο. Και πιστεύουμε ότι σε μια στιγμή που πραγματικά η οικονομική και πολιτική ολιγαρχία αυτής της χώρας είναι στο ρόλο που είναι, σε ένα θανάσιμο εναγκαλισμό με τη Χούντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, έχουμε δικαίωμα να βάλουμε σε πρώτο πλάνο την αναγκαιότητα του λαού, την αναγκαιότητα της εργαζόμενης κοινωνικής πλειοψηφίας, τη δυνατότητά της, το δικαίωμά της να καθορίσει αυτή το προσκήνιο των εξελίξεων, αφαιρώντας αυτό το προνόμιο από τους βιαστές της λαϊκής θέλησης και τους υπερασπιστές μιας εκμεταλλευτικής τάξης πραγμάτων που οδηγεί σε κοινωνική καταβίδηση την κοινωνική πλειοψηφία. Γίνονται τα παραπάνω, είναι εφικτός αυτός ο δρόμος. Δεν αρκεί κατά τη γνώμη μου να πούμε ότι ο δρόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ο χειρότερος. Δεν χρειάζεται επίσης να πούμε ψέματα. Δηλαδή, όπως και οι αντίπαλοι μας, δηλαδή ότι ο δρόμος αυτός θα είναι εύκολος. Δεν είναι εύκολος αυτός ο δρόμος που προτείνεται. Χρειάζεται να αποδείξουμε με επιχειρήματα ότι τα επιχειρήματα που υπάρχουν ενάντια σε αυτή την αναγκαία αλλαγή πορείας έξω από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι είναι επιχειρήματα τρομοκρατικά, έολα, υποκριτικά και ψευδή. Ας δούμε ορισμένα. Στέκομαι μόνο σε ένα. Γιατί πολλά άλλα γράφονται και στο φυλάδι όμως θα βρείτε έξω. Άμα βγούμε από το ευρώ, θα εκτοξευθεί το χρέος. Γιατί πολλά χρέη είναι στο ευρώ. Καταρχήν θα έπρεπε να ντρέπονται αυτοί που λένε αυτό το επιχείρημα. Διότι τη μετατροπή και τη νομική δυνατότητα για ένα μέρος του χρέους, γιατί δεν ισχύει σε όλο, να μην υπάγεται στην ελληνική νομοθεσία, αλλά να υπάγεται στη διεθνή νομοθεσία και πιο συγκεκριμένα στην αγγλική νομοθεσία, και να μην μπορεί να μετατραπεί στο νέο νόμισμα, αλλά να παραμείνει πράγματι στο ευρώ, που ισχύει για ένα μόνο μέρος του χρέους, το κάνανε αυτοί νόμο. Το απέτυχαν οι δανειστές, το απέτυχε η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και το κάνανε νόμο με το πρώτο μνημόνιο. Θα έπρεπε να ντρέπονται λοιπόν αυτοί να φέρουν αυτό το επιχείρημα. Δεύτερον, και πέρα από αυτό, εμείς μιλάμε για διαγραφή του χρέους. Δεν μιλάμε για αναγνώριση του χρέους. Αυτοί τι πάνε να κάνουν τώρα? Πάνε να κρίνουν μια πρόταση που έχουμε για έξοδα από το ευρώ με το κουστούμι το δικό τους. Βάζουν την πρόταση που βάζουμε για έξοδα από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, στην προκρούσια κλείνει τη δική τους. Και σου λέει τι θα κάνετε με τα δάνεια που θα παραμείνουν στο ευρώ. Δεν αναγνωρίζουν τα δάνεια. Γι' αυτό εγώ ξεκίνησα λέγοντας ποια είναι η πρόταση η δική μας πριν φτάσουμε στα επιχειρήματα αυτά. Να μας συγχωρούν, μιλάμε για άλλο πλαίσιο. Και αυτό το άλλο πλαίσιο που προτείνουμε εμείς οθεί και προς άλλες εξελίξεις. Για παράδειγμα, λένε, υπάρχει το πρόβλημα του πρωτογενούς πλεονάσματος. Τι θα κάνουμε με τα προϊόντα που δεν τα παράγουμε τώρα, αυτή τη στιγμή? Λέμε εμείς τώρα. Πράγματι, θα έχουμε μια δυσκολία στην αναγνωτική για τις εισαγωγές προϊόντων, ειδικά για το πρώτο διάστημα, που ενδεχομένως εμείς δεν τα παράγουμε. Θα είναι κάποιες δύσκολες στιγμές. Αυτό δεν δημιουργεί την αντικοινωνική βάση και τη δυνατότητα και την ανάγκη να στραφούμε σε εγχώρια παραγωγή? Είτε αυτό αφορά την αγροτική παραγωγή, είτε αφορά βιομηχανικά προϊόντα. Γιατί αυτό λοιπόν απαραίτητα είναι αρνητικό και δεν είναι μακροπρόθεσμα θετικό? Μπορεί να μην είναι την πρώτη στιγμή, θα είναι τη δεύτερη στιγμή. Άλλο παράδειγμα. Πού θα βρούμε καύσιμα? Εγώ θα μπορούσα να πω σε ένα επίπεδο λαϊκισμού καύσιμα και πετρέλαιο βρίσκει η Βόρεια Κορέα, που είναι το πιο απομονωμένο κράτος στον κόσμο. Που όχι μόνο πετρέλαιο δεν έχει, αλλά ούτε κοντά και σε πετρέλαια είναι. Οι ίδιες οι χώρες που παράγουν σήμερα πετρέλαιο για να βγάλουν λεφτά θα μαζέψουν. Αλλά πέρα από αυτό, τι ψέμα λένε όλοι αυτοί? Ο Βαρδινογιάννης που διηλύει το πετρέλαιο, το κόστος που έχει το πετρέλαιο το ίδιο είναι 30 λεπτά και φτάνει με 1,5 ευρώ στην τσέπη. Τι είναι όλα τα υπόλοιπα? Είναι κρατική φορολογία, είναι ένα μέσο ίσπραξης φόρων από το λαό, έμεσος φόρος, για να γεμίσει στο κρατικό ταμείο, για να πάει να γίνει επιδότηση στην βιομηχανία. Συγγνώμη, στο πλαίσιο της πολιτικής που λέμε και που προτείνουμε εμείς, αυτό το πράγμα φυσικά θα πρέπει να ανατραπεί, αυτή η φορολιστία, αυτή η έμεση φόροι που γίνονται έτσι πολύ περισσότερο στο πλαίσιο μιας τέτοιας διαφορετικής, ας πούμε, πορείας. Και τέλος υπάρχει ένα άλλο μικρό επιχειρηματάκι το οποίο θέλω να το σχολιάσω, βλέποντας και το Νίκο δίπλα μου και ξέροντας τη δουλειά που κάνει. Και τι θα τρώμε? Ρωτάει, τρέμει στην τηλεόραση. Δεν ξέρω αν την είδατε. Καταρχήν πρέπει να γελάσουμε και λίγο συντρόφοι. Και ειδικά όσοι είμαστε από χωριά, έτσι πρέπει να γελάσουμε λίγο περισσότερο. Εγώ γελάω πραγματικά ορισμένες φορές όταν βλέπω έναν ειλικρινή τρόμο αστών, μεσοαστών ή σφουγγοκολάριων της εξουσίας, με τόσο μεγάλο τρόμο, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι μονίμως
αν μιλήσουμε με κοινωνικούς όρους, ήταν παράσιτα αυτής της κοινωνίας, δεν έχουν δουλέψει στα χέρια τους, δεν έχει δρώσει ο κόλος τους, να ρωτάνε με τόση αγωνία τι θα φάμε. Εμείς με μια αυτοπεποίθηση διαφορετική θα πρέπει να πούμε ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν, ότι οι άνθρωποι που έχουν μάθει να ζουν με τα χέρια τους, με το μυαλό τους, με τον κόπο τους, με τον υδρότα τους το δικό τους, επιλέγοντας με τον αγώνα τους μια άλλη πορεία, έχουν να φάνε. Εμείς χωρίς αυτούς μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, γι' αυτό δεν φοβόμαστε και τόσο. Αυτοί χωρίς εμάς δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Με αυτή την αυτοπεποίθηση και με αυτή τη φιλοσοφία νομίζω ότι το τελευταίο μας επιχείρημα, εάν μπορούμε να ζήσουμε έξω από την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να είναι ότι ναι μπορούμε, γιατί εμείς είμαστε η παραγωγή του κοινωνικού πλούτου και του πολιτισμού σε αυτή τη χώρα. Εμείς είμαστε στην τυπική πλειοψηφία αυτής της χώρας. Εμείς μπορούμε να δουλέψουμε χωρίς αυτούς, αυτούς δεν τους έχουμε ανάγκη. Και αυτός ο λαός έχει αποδείξει ότι ξέρει να ζει, ξέρει να αγωνίζεται, ακόμα και όταν ολόκληρο το πολιτικό σύστημα τρέχει γρήγορα να κρυφτεί στις κατουρημένες ποδιές των αφεντικών, οικονομικών και πολιτικών που μια ζωή προσκυνούσε. Είτε ήταν ελληνική κατοχή του 40, είτε ήταν Πολυτεχνείο του 73 και Χούντα, είτε ήταν μεταπολιτευτικοί αγώνες, η Ελλάδα έχει αποδείξει ότι αποτελεί θετική ιδιορυθμία και όχι αρνητική που λένε όλα τα παπαγαλάκια του συστήματος στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η μεγάλη της θετική ιδιορυθμία είναι ότι έχει μεγάλο απόθεμα λαϊκής αγωνιστικότητας, μεγάλο ισχυρό απόθεμα οραματικής ενατένισης μιας άλλης πορείας στη χώρα. Και χρειάστηκαν υπεραλιστικές επεμβάσεις, χρειάστηκαν στρατιωτικές χούντες, χρειάστηκαν αποστασίες και προδοσίες λαϊκών κινημάτων από την κορυφή προς τα κάτω για να μπορέσει να αποδιγετηθεί αυτή η θετική ιδιορυθμία της Ελλάδας και του λαού της. Σε αυτή τη θετική ιδιορυθμία εμείς πρέπει να ποντάρουμε και να φιλοδοξήσουμε ότι μπορούμε όχι μόνο να θέσουμε με όρους συμφέροντος για το λαό το ζήτημα της εξόδου από το ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και γενικότερα μιας άλλης κοινωνικής και πολιτικής πορείας, το ξαναλέω, με τους εργαζόμενους στο τιμόνι των δημόσιων πραγμάτων, με το λαό αφέντη, περήφανο και νοικοκύρη στον ίδιο τον τόπο και στην ίδια του τη χώρα. Σας ευχαριστώ και συγγνώμη λίγο για το χρόνο.